Μάρκ, τελικά ξέρεις κάτι, αποδεικνύεται ιστορικά αυτό που έλεγε πάντοτε ο Πούτιν. Οι Αμερικάνους, τους Αμερικάνους να μην τους εμπιστεύεσαι. Οι Αμερικάνοι είναι άνθρωποι που για το κέρδος κάνουν πράγματα και λειτουργούν με τρόπους τους οποίους, αν εσείς λέτε μπορεί να σκοτώσει και τη μάνα του για τα λεφτά, θα σου φανεί πάρα πολύ διαφορετικός τρόπος σκέψης τους. Αν ζούσε στην Αμερική θα σου φαινόταν ο κόσμος ο οποίος είναι αληθινά υποδιέστερος, κατώτερος, όπως το θεωρείς και πολύ σωστά το θεωρείς. Αλήθεια σου λέω, και ειλικρινά από την πλευρά μου, ότι μου γνωστάς 50 δισεκατομμύρια για τα ποσοστά 40-50% του Facebook και Instagram, ξεκάθαρα και μπράκτος αποδεικνύεις ότι μου έχει πει ο Πούτιν για την Αμερική. Αν μου λέει ο Πούτιν, πιστεύεις ότι στην Ελλάδα ο κόσμος λειτουργεί υπέρ του χρήματος και έχουν μια τάση, όπως το θέτεις πάντοτε, η λαϊκή, η διευρυμένη αυτή λαϊκή μάζα και αντίληψη και τάξη να το προσκυνάει για να το θεοποιεί, έπρεπε να ζω στην Αμερική, να έλεπες τι είναι το χρήμα στην Αμερική. Να έλεπες δηλαδή πως κατώτεροι είναι οι άνθρωποι πάνω στα θεωρήματά σου και στις βάσεις τις οποίες κινείσαι ιδεολογικά πάντοτε. Και εγώ τα λεφτά μου, Μάρκ, θα τα πάρω, να ξέρεις, μέχρι τελευταία δραχμή, και τα 50 δισεκατομμύρια και τα ποσοστά, και θα το δεις. Και να το ξέρεις αυτό. Και να το θυμάσαι που σου το λέω.